Καλησπέρα σε όλα τα λουλουδερά Handy Brand Girls. Έχει έρθει η ώρα να δούμε αυτό το καινούριο μοντέλο, την Goldie. Έτσι την ονόμασα γιατί έχω χαρεί πολύ μαζί της. Είναι αυτή εδώ η ομορφιά. Και να σας πω κάτι, τι έχω φανταστεί για αυτή την τσάντα. Έχω φανταστεί όλες εσάς με ένα ωραίο φόρεμα, με ένα ωραίο καφτάνι, καλοκαίρια, νησάκια, παραλίες, το αγόρι σας δίπλα, τα παιδιά σας, το σύζυγο, κάποιον τέλος πάντων. Και αυτή η τσάντα να είναι στον ώμο σας. Σε ποια χρώματα? Στα χρώματα του καλοκαιριού. Εδώ βλέπουμε το κίτρινο το πολέντα, με πολύχρωμη επάνω αλυσίδα που έχουμε και ντύσει το νήμα μέσα. Όλα αυτά τα δούμε μαζί. Αλλά τα χρώματα που έχει αυτή η τσάντα είναι πάρα πολλά. Και ελάτε λιγάκι να σας δείξω τι ομορφιά που είναι. Δείτε τη λίγο. Κοιτάξτε, αυτές οι αλυσίδες θα τις βάλετε εσείς επάνω. Εσείς θα επιλέξετε και το χρώμα που θα έχει μέσα η αλυσίδα από το νήμα. Όλα τα έχουμε σκεφτεί στο Handy Brand. Όλα. Εσείς έχετε μόνο να σκεφτείτε τι ωραίο φόρεμα θα φορέσετε με αυτή την τσάντα. Ας την ανοίξω λίγο. Δείτε και μέσα τι ωραίο που φαίνεται το καπάκι. Δείτε την τεχνική που κάναμε για να φαίνεται ωραίο. Και εδώ είναι το πλεκτό. Τη συγκεκριμένη τσάντα μπορεί να την κάνετε και πολύ μεγαλύτερη αν θέλετε. Εδώ εγώ θα σας δείξω ένα μόνο κολπάκι για να μπορείτε να τη φτιάξετε με αυτόν τον τρόπο. Χωρίς πάτο. Αν θελήσετε όμως, θα ακολουθήσετε τα βίντεό μου που έχω τσάντες με πάτο. Το καπάκι είναι 27 εκατοστά, που σημαίνει αν ακολουθήσετε για το σακίδιο πλάτη στα ανοίγματα, για το τσαντάκι που είναι το γκλάμουρ ή οποιοδήποτε άλλο και να πάτε κυκλικά. Εγώ σήμερα ήθελα να σας δείξω αυτή την τεχνική. Να κάνω δηλαδή ένα περιμετρικό πάτο ενιαίο και τα δύο κομμάτια, ένα και ένα μπροστά. Δείτε τώρα λοιπόν τι ωραία χρώματα έχει βγει αυτό για να καταλάβετε τι θα κάνουμε. Εδώ. Εσείς το αγοράζετε έτσι, χωρίς την αλυσίδα. Εμείς σας δίνουμε όλα τα υλικά, και τα νήματα και την αλυσίδα για να κάνετε αυτήν εδώ την τεχνική και με αυτόν τον τρόπο κανένα καπάκι Goldie δεν θα είναι ίδιο με το προηγούμενο. Γιατί εσείς μπορείτε να βάλετε τελείως διαφορετικά χρώματα εδώ. Ας μην μιλάω άλλο, ας μην σκέφτομαι άλλο καλοκαίρια και θάλασσες και φορέματα και διακοπές από ό,τι καταλάβατε και όλα αυτά τα ωραία. Και πάμε να δούμε τα ωραία της τα υλικά, εσείς και εγώ μαζί. Εδώ εγώ θα χρησιμοποιήσω το καπάκι, το nude, το χακί. Εδώ χωρίς την αλυσίδα έτσι το παίρνετε. Έχει ένα χεράκι μαζί με αλυσίδα, ωραία χατζάκια και δερμάτινο μέρος. Θα χρειαστούμε δύο νήματα 200 γραμμαρίων, το τζιλέ της Handy Brand την καρδούλα. Εδώ είναι το χρώμα του πούρου που έχει ταιριάξει πάρα πολύ ωραία. Αλλά μπορείτε να την κάνετε με οποιοδήποτε άλλο νήμα σας αρέσει. Θα χρειαστούμε βελονάκι νούμερο 4 και νούμερο 3,5, εργονομικό της Handy Brand. Την αλυσίδα που είναι ένα 10 και είναι μέσα στο σετ. Σας το έχουμε κόψει σε μήκος, στα κομμάτια που χρειάζεστε. Στα κοντά εδώ μέρη, βλέπετε, και στα μακριά μέρη. Φυσικά, μπορείτε να την πάρετε και μονοκόμματη. Ή αν σας βγει λίγο μεγαλύτερη, να έχετε το ωραίο το εργαλείο για τις αλυσίδες ή ένα πενσάκι δικό και να βγάλετε ένα με δύο κρικάκια. Υπάρχει και μια άλλη ωραία ιδέα. Μπορεί να μην βάλετε παντού αλυσίδα. Μπορείτε να πάτε και να βάλετε στα δύο μεγάλα χ και εδώ να βάλετε μόνο το νήμα. Γι' αυτό σας πω. Μπορεί να μην τη βάλετε όλη. Την αφήνω εδώ λοιπόν την αλυσίδα. Αυτά είναι τα τρία σετ που θα βρείτε μέσα στα kit. Κάτω στο link θα δείτε που υπάρχουν τα kit για την Goldie. Τα χρώματα τα σεταρισμένα, 4 χρώματα, 1, 2, 3 είναι επιλογές, είναι με διαφορετικά χρώματα μέσα για να βάλουμε μέσα στην αλυσίδα μας. Θα χρειαστούμε 2 καμάρες ωραίες για τα πλαϊνά, για το χεράκι, εδώ, τις μεταλλικές, λίγα μάρκερ όπως πάντα, μία κλωστούλα, λίγη φόδρα, λίγο καμβά, σας τα δείχνω όλα αυτά τα ωραία τα ραπτικά, μια μεζουρίτσα, ένα ψαλιδάκι, βελόνα μπετονιά. Και πάμε στα καλοκαίρια μας τα ωραία να την μπλέξουμε τώρα εσείς και εγώ μαζί. Λοιπόν, ας τα αφήσουμε στην άκρη και πάμε να σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε. Τι ωραίες αλυσίδες είναι αυτές. Δεν ξέρω ποιο χρώμα να φτιάξω για μένα. Αλήθεια σας λέω. Λοιπόν, τα αφήνω αυτά στην άκρη, βάζω τα νηματάκια μου εδώ και πάμε να το δούμε βήμα-βήμα. Αχ, αυτή η Goldie. Πώς να ξεκινήσω να πλέκω και να μην τη χαζεύω, αλήθεια σας λέω. Είναι το καμάρι μου. Πώς το λένε? Το καμάρι μου είναι. Λοιπόν, έλα, μην μιλάω πολύ. Πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε μαζί.
Εδώ στην Goldie αυτή έχω αποφασίσει και έχουμε κάνει κάτι διαφορετικό για να το δούμε. Κάτι που μπορεί να το χρησιμοποιήσετε και σε άλλες τσάντες. Μπορείτε, ας πούμε, να έχει πλεχτό καπάκι, μπορεί να έχει ένα άλλο καπάκι της Handy Brand πάντα. Ναι! Λοιπόν, έχουμε κάνει λοιπόν 2 μπροστινά κομμάτια, ένα από εδώ και ένα από εδώ, που είναι τελικό 27 εκατοστά επί 17 ύψος. Τα πλαϊνά με τον πάτο είναι ενιαίο και είναι 8 εκατοστά φάρδος και η περίμετρος όλη είναι 62 τελικό. Κάνουμε λοιπόν αυτά τα 3 κομμάτια με την ίδια πλέξη που θα δούμε σήμερα, που θα το ονομάσουμε Goldie, και μετά πάμε στο ένομα, στην επένδυση και όλα αυτά τα ωραία. Και μετά θα ασχοληθούμε με το καπάκι και πώς φτιάχνουμε το καπάκι της Goldie. Πάμε λοιπόν. Εδώ λοιπόν έχω το πρώτο κουβαράκι από το Best Puro, το τζιλέ της Handy Brand, βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό, που μου αρέσει αυτό το μέγεθος και πλέκω πολύ ωραία εγώ. Εσείς μπορεί να θέλετε 4,5. Δείτε το, με ποιο νήμα θα πλέξετε. Η τσάντα τους ή άλλως πλέκεται με πολλά νήματα. Μπορείτε με οποιοδήποτε νήμα της Handy Brand να το κάνετε. Λοιπόν, και πάμε. Για αρχή θα βάλουμε 28 θυλάκια συν 2. Πάμε να τα βάλουμε. Είναι απλή, είναι όμορφη, πολύ ωραία πλέξη, πολύ απλή και έχει κάτι απλά να δείξει πολύ elegant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 27, 28, συν 2. 1, 2. Εδώ. Ξεκινάμε λοιπόν απευθείας στην πλέξη μας. Προσέχετε, 2 σειρές θα πρέπει να ξέρετε. Λοιπόν, κάνουμε ένα μονό μισό ποδαράκι, αφήνουμε τα 2 πρώτα θυλάκια που σηκώσαμε. Παίρνουμε νήμα, πάμε εδώ στο τρίτο, ξαναπαίρνουμε νήμα και τα κλείνουμε όλα μαζί. Ένα μονό μισό ποδαράκι λοιπόν. Συνεχίζουμε όλη τη σειρά το ίδιο. Παίρνω νήμα, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι, το 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Πάω στο επόμενο. Τα κλείνουμε όλα μαζί. Παίρνω νήμα. Συνεχίζουμε λοιπόν το μονό μισό ποδαράκι σε όλα τα θυλάκια μέχρι να τελειώσουμε την πρώτη μας σειρά και να δούμε τη δεύτερη πια σειρά. Ορίστε, ένα μονό μισό ποδαράκι λοιπόν σε κάθε θυλάκι και η πρώτη μας σειρά ολοκληρώνεται. Εδώ παίρνω νήμα, παίρνω, έχω 3, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Πάμε τώρα στην επόμενη σειρά μας. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας. Και πάμε τώρα εδώ να δείτε τι θέλω να μου κάνει. Λοιπόν, δείτε μου λιγάκι εδώ. Εδώ είναι το θυλάκι που μπαίνουμε κανονικά. Εδώ κάτω έχει μία γραμμούλα. Τη βλέπετε? Παίρνω νήμα λοιπόν. Θα κάνω ένα μονό μισό ποδαράκι, αλλά θα είναι λίγο διαφορετικό. Παίρνω νήμα και πάω εδώ κάτω σε αυτό το κυματάκι που δημιουργείται. Βλέπετε τη γραμμούλα. Μπαίνω εδώ, μπαίνω στο θυλάκι, παίρνω νήμα, έχω πάλι 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Πάμε να το δούμε άλλη μία. Παίρνω νήμα για να ξεκινήσω. Εδώ κάτω υπάρχει αυτές οι γραμμούλες, τις βλέπετε που δημιουργείται από την πρώτη σειρά που φτιάξαμε και εδώ είναι το θυλάκι το κανονικό. Έχω πάρει νήμα λοιπόν,
Και πάω εδώ κάτω, παίρνοντας τη γραμμούλα, μπαίνω στο φυλάκι. Έχω 3, παίρνω νήμα και τα κλείνω όλα μαζί. Παίρνω νήμα, πάω εδώ, μπαίνω στο φυλάκι και τα κλείνω όλα μαζί. Έλατε να το δούμε λίγες φορές. Στο φυλάκι, όλα μαζί, βγαίνω, 3, κλείνω. Παίρνω νήμα και κλείνω. Λοιπόν, και συνεχίζουμε έτσι όλες τις υπόλοιπες σειρές μέχρι να φτάσουμε 17 εκατοστά. Θα βγει κάτι ανάγλυφο από εδώ, βλέπετε. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι μια πάρα πολύ απλή πλέξη. Δεν τρώει νήμα. Δείχνει πολύ ωραία για να μην φορτώσουμε την τσάντα, την Goldie που έχει ήδη τις αλυσίδες. Δείχνει έτσι αρχοντιά, δείχνει κάτι ωραίο. Είναι ωραίο για να είναι και μαλακό και αυτό το υλικό από κάτω, το πλεκτό μαζί με το καπάκι του έχουμε κάνει μια τεχνική πιο μαλακή το δέρμα μας. Λοιπόν, συνεχίζετε έτσι και πάμε τώρα να σας δείξω τα κανονικά κομμάτια, τα έτοιμα, να τα δείτε κι εσείς και να σας εξηγήσω 2-3 πράγματα ωραία. Λοιπόν, εδώ είναι το μπροστινό κομμάτι το 1. Εδώ τελειωμένο. Εδώ είναι το δεύτερο. Εδώ λοιπόν έχω ξεκινήσει από εδώ όπως με είδατε πριν. Έχω κάνει την πλέξη μου, δείτε τη λιγάκι πως είναι και έχω φτάσει 16 εκατοστά. Με το περιμετρικό που θα κάνω τώρα σε λίγο θα πάει 17 όπως αυτό. Το ίδιο θα κάνετε και το πλαϊνό, το περιμετρικό που λέγαμε πλαϊνό και πάτο που είναι 8 εκατοστά φάρδος και 62 το μήκος. Και η τσάντα θα είναι έτοιμη. Ένα μικρό μυστικάκι εδώ. Πλέξτε τα την ίδια μέρα αυτά τα δύο, γιατί υπάρχει περίπτωση να το πλέξετε άλλη μέρα να βγει λίγο διαφορετικό σε μέγεθος, μήκος, γιατί με το χέρι πλέκουμε λίγο διαφορετικά. Είμαστε και, πώς λέμε, συναισθηματικές οι πλέχτριες όλες, άρα λίγο προσοχή σε αυτό. Ακούστε με. Θα αφήσω αυτά λοιπόν τώρα στην άκρη να σας δείξω τι κάνουμε. Εδώ είναι το ολοκληρωμένο. Θα πάω εδώ τώρα να σας δείξω το περιμετρικό, που γενικά έχουμε μάθει πια. Σε όλα τα ευθεία κομμάτια προτιμάμε να κάνουμε και ένα περιμετρικό. Είναι ελάχιστες οι περιπτώσεις που δεν κάνουμε. Περιμετρικό, άρεχτο εννοώ. Λοιπόν, έχω εδώ την τελευταία μου σειρά, βάζω το βελονάκι μου εδώ και πάω να κάνω άρεχτα γύρω για να κλειδώσω το πλεκτό μου και ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι για να μπορούμε να ενώσουμε μέσα από τα θυλάκια, εδώ τα τελευταία που θα φτιάξουμε, τα άρεχτα, τα πλαϊνά, τα κομμάτια που έχουμε να ενώσουμε, γενικά ενώνονται πιο ωραία. Ωραία, πάμε να το ξεκινήσουμε. Μπαίνουμε σε κάθε θυλάκι, που εδώ στο πλάι δεν έχουμε ακριβώς θυλάκια, μπαίνουμε εκεί που εμπειρικά βλέπουμε ότι στρώνει το πλεκτό μας. Βλέπετε, εδώ θα πάω και θα μπω 2 φορές, γιατί θα μου στρώσει πιο ωραία. 1 με 2 φορές, ανάλογα την τρυπούλα που βλέπουμε μπροστά μας. Εδώ κάπου στο κέντρο θα μπω και κάπου εδώ. Έτσι λοιπόν θα προχωρήσουμε νοικοκυρεμένα, όμορφα, όπως είναι ένα ωραίο χάντι μπραγκέλ, νοικοκυρές και με όμορφες τσάντες επαγγελματικού επίπεδου. Πολύ ωραία στρώνει.
Λοιπόν, βλέπετε, προχωράμε λοιπόν γύρω-γύρω το περιμετρικό μας μέχρι να φτάσουμε στο σημείο να έχουμε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Το έχουμε ενώσει, το έχουμε βάλει. Εδώ να σας πω και ένα κολπάκι. Σε αυτή τη τσάντα βάλαμε πλαστικό καμβά για επένδυση, όπως βλέπετε εδώ, στα δύο κομμάτια του σώματος, μπροστά και πίσω. Στο περιμετρικό το πλεκτό δεν βάλαμε, δεν θέλαμε. Θέλαμε η τσάντα λίγο να μαλακώνει στο πλάι, να την πιάνεις και να ζουλιέται. Να κάνει αυτό το πράγμα το ωραίο, το αέρινο, το καλοκαιρινό. Εσείς αν κάνετε άλλο στυλ μπορείτε και να το στακάρετε. Μπορεί να είναι και τελείως μαλακιά όλη η τσάντα. Λοιπόν, ο καμβάς είναι με τον τρόπο που έχω δείξει στο βίντεο με τις φόδρες και με τα σκληρητικά, έτσι θα πάτε να το βάλετε. Δηλαδή, μαζί με το άριχτο, αν βάλετε καμβά, θα το πιάσετε μαζί με το άριχτο που έκανα εγώ εδώ, δείτε το βιντεάκι και θα καταλάβετε. Αν βάλετε άλλο σκληρητικό πάλι, με τον τρόπο που δείχνω τη σάλπα. Αυτά νομίζω δεν τα χρειάζεστε πια, Hadi Brangelis. Θα δείτε το βιντεάκι. Λοιπόν, για πάμε λιγάκι και εδώ, στο περιμετρικό, που είναι πάτος με πλαϊνά, τι κάνουμε. Κάνουμε το ίδιο πράγμα που σας έδειξα στην αρχή με το σώμα της τσάντας. Δηλαδή, θα ξεκινήσετε με 7 θηλιές συν 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Θα ξεκινήσετε να κάνετε πίσω μία σειρά με μονά μισά ποδαράκια και τη δεύτερη σειρά και μέχρι να τελειώσετε την πλέξη που σας έδειξα πριν. Εκεί κάτω, μέσα στο ωραίο το κύμα που κάνει πλέξη. Εσείς θα θυμάστε, 8 θηλιές ξεκινάμε. 7 θηλιές, συγγνώμη, ξεκινάμε με 7 θηλιές συν 2 και προχωράμε σε ύψος μέχρι 61 εκατοστά. 62, 61 είναι καλά γιατί με το περιμετρικό θα πάει 62. Κάπου εκεί θα σας βγει. Το περιμετρικό λοιπόν είναι εδώ. Εδώ είπαμε εμείς δεν έχουμε βάλει καμβά, δεν θα βάλετε και εσείς καμβά, δεν χρειάζεται. Βάλτε μόνο στο σώμα και μάλιστα αν με ρωτήσετε, η επόμενη τσάντα Goldie που θα κάνω δεν θα έχει καθόλου επένδυση ούτε στο σώμα ούτε στα πλαϊνά. Και θα είναι με νήμα χορτοράφια, θα είναι με πομπον βαμβακερό, θα την κάνω λίγο ακόμα πιο καλοκαιρινή, λίγο πιο μαλακή, πιο χαχόλικη, να γίνεται ποσέ τσάντα, να μπορώ να τη βάλω κάτω από τη μασχάλη μου και να ζουλιέται μαζί με το φόρεμά μου. Αυτό θέλω. Έτσι το έχω σκεφτεί. Φυσικά πάντα σε ένα σοκάκι ενός νησιού, όλα αυτά. Το θυμάστε. Γελάνε τα αγόρια μου όλα, γελάνε. Δεν πειράζει. Μόνο μη μας κλείσουν μέσα, σας το λέω. Θα μπλέκω όλο το καλοκαίρι πάλι. Ας πάμε διακοπές. Λοιπόν, πάμε. Έτσι προχωράμε, μπαίνουμε εκεί που πρέπει. Δείτε τι ωραία που στρώνει. Ωραία, ωραία. Γύρω, γύρω, γύρω. Να τα τελειώσουμε όλα νοικοκυρεμένα όπως ξέρετε εσείς. Για να πάμε μετά στο επόμενο στάδιο, που είναι το ένωμα και το στήσιμο της τσάντας. Λοιπόν, κορίτσια μου, δείτε μια ομορφιά. Τι όμορφα που γίνανε, στρωμένα, περιποιημένα, ωραία. Εδώ είναι το ένα κομμάτι το μπροστινό και εδώ είναι το περιμετρικό, το γύρω-γύρω. Θα έχουμε άλλο ένα κομμάτι, έτσι μην το ξεχνάτε. Πάμε να δούμε τώρα πώς ενώνουμε τα κομμάτια και μην ξεχνάμε. Καμβά στα δύο σώματα εδώ της τσάντας. Εδώ δεν βάζουμε τίποτα. Εντάξει. Εδώ όχι μόνο καμβά, μπορείτε να βάλετε και δεσάλπα. Ό,τι θέλετε εσείς, αποφασίστε εσείς. Λοιπόν, εδώ έχουμε λοιπόν βάλει το κομμάτι και πάμε τώρα να κάνουμε το ένομα μας. Να σας πω εδώ ότι αν δυσκολεύεστε στις φόδρες, μπορείτε και να βάλετε πριν ενώσετε τώρα σε αυτό εδώ το σημείο τη φόδρα. Δηλαδή, σε αυτό εδώ το κομμάτι, σε αυτό εδώ το κομμάτι και στο άλλο κομμάτι που θα έχουμε από εδώ και μετά να πάτε να ενώσετε. Προσοχή μόνο στα κομμάτια που είναι το σώμα. Δεν ράβετε τη φόδρα εδώ πάνω για να μπορεί να μπει το κούμπομα και στο άλλο από την άλλη πλευρά δεν ράβετε πάλι τη φόδρα για να ραφτεί το καπάκι όπως έχουμε δει σε άλλα βίντεο. Αλλιώς πάμε μετά και βάζουμε καλαθάκι φόδρα μέσα όταν πια έχουμε ενώσει. Λοιπόν, για να δούμε τι κάνουμε εδώ. Πάμε να το δούμε. Αυτό λοιπόν είναι 62 εκατοστά που σημαίνει η μέση μας είναι 31. Εδώ σε αυτό το σημείο λοιπόν θα βάλουμε ένα ωραίο μάρκερ. Άλλος τρόπος είναι να μετρήσετε τα γαϊτανάκια. Αυτά εδώ. Να δείτε 1, 2, 3, 4 από εδώ και άλλα τόσα από εδώ για να βρείτε το κέντρο. Όπως θέλετε εσείς το κάνετε. Άλλος τρόπος είναι να το πιάσετε και να το διπλώσετε στη μέση. Βλέπετε. Με αυτόν τον τρόπο. Αυτό θα κάνω και στο άλλο κομμάτι για να σας το δείξω. Και να βρείτε το κέντρο. Εσείς αποφασίζετε πώς θα βρείτε το κέντρο. Εδώ. Τι έχουμε λοιπόν. Νάτες οι δύο μέση. Μέση εδώ, μέση εδώ. Παίρνουμε αυτή την ωραία μαγική βελόνα μπετονιά με το νήμα που πλέκαμε και αρχίζουμε τώρα να ενώσουμε. Λοιπόν, εγώ ξεκινάω πάντα από εδώ, θα πιάσω όλο το θυλάκι γιατί έχω αυτή τη διάθεση σήμερα.
Δεν είναι για κανέναν άλλο λόγο. Θα μπορούσα να πάρω και το ένα θυλάκι. Έχετε δει. Κάνω διάφορα ενώματα. Ανάλογα τη διάθεση και τι μου αρέσει εκείνη τη μέρα. Λοιπόν, θα αφήσω νήμα από αυτήν εδώ την πλευρά. Το μισό, κάπου θα υπολογίσετε, για αυτό το κομμάτι. Και εγώ θα πάω να ενώσω από την άλλη πλευρά. Εδώ. Πιάνω όλο το θυλάκι. Πάω και εδώ πάλι. Πάμε να σας το δείξω λίγο ωραία πώς θα γίνει. Ωραίο θα γίνει και σε αυτό το χρώμα. Εν τω μεταξύ έχουμε επιλέξει να είναι νου τα χρώματα του δέρματος που παίρνουν ένταση το καπάκι με την αλυσίδα και το νήμα που θα κεντήσουμε από πάνω. Εκεί αλλάζει ένταση. Γι' αυτό με είδατε και σας έχω πλέξει ένα πολύ νου χρώμα νήμα. Γιατί η τσάντα παίρνει μετά ένταση. Φυσικά εσείς μπορείτε να κάνετε και κάτι τελείως διαφορετικό. Όπως σας αρέσει εσάς το κάνετε και με ό,τι χρώμα θέλετε. Λοιπόν, πάμε να δούμε και την ωραία στροφούλα που θα κάνουμε εδώ. Εδώ. Θα μπούμε και εδώ. Βλέπετε, αν τα έχουμε φτιάξει όλα ωραία και νοικοκυρεμένα, η ένωση είναι εύκολη μετά. Είναι το εύκολο κομμάτι. Πάμε εδώ λοιπόν, βλέπετε. Ένας τρόπος είναι να βάλετε και ένα μάρκερ εδώ για να είστε σίγουρες. Εδώ. Και έτσι θα πάει μόνο του. Να το κρατάει το πλεκτό μας για να μπορούμε να κάνουμε τη στροφή. Εδώ. Λοιπόν, ορίστε. Και πάμε λοιπόν να δούμε τη στροφή. Θα μπούμε από εδώ μέσα πάλι. Θα πάμε κάτω. Εδώ, ωραία. Θα ενώσουμε. Μπείτε και 2 φορές στη στροφή εδώ που κάνουμε το πλαϊνό μας να βγει έτσι ωραίο τσουποτό. Και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να ολοκληρώσουμε όλα τα κομμάτια της τσάντας. Μην ξεχνάτε, αν έχετε βάλει φόδρα, μη μου την ενώσετε στο κομμάτι που θα μπει το κούμπομα και στο κομμάτι που θα ραφτεί το καπάκι. Αυτά είναι μόνο τα κομμάτια. Τι ωραία που δείχνει αυτή η πλέξη, ρε παιδιά, τόσο απλή και τόσο ωραία. Πάμε όμως τώρα να συνεχίσουμε εδώ, θα σας δείξω λίγο στην έτοιμη 2-3 πράγματα και πάμε μετά στο πολυπόθητο καπάκι, αυτό το ωραίο, αυτό το γκόλντι, αυτό που μου θυμίζει μόνο ταξίδια και νησάκια και θάλασσα και τα γόρι μου και όλα αυτά τα ωραία. Λοιπόν, δείτε λιγάκι το ένωμά της. Πάμε να δούμε λιγάκι 2 πράγματα. Εδώ στο πλεκτό μας, βλέπετε, έχει γίνει εδώ το ένωμα. Δείτε λιγάκι, το περιμετρικό, είναι το πίσω μέρος αυτό εδώ. Μέσα τη φόδρα σε αυτό το σημείο εδώ και εδώ θα την αφήσετε άραφτη. Δείτε και εμείς το έχουμε κάνει 3 κομμάτια σε αυτή την τσάντα. Δεν πήγαμε να κάνουμε ένα μονοκόμματο για να είναι πιο εύκολο και για σας. Φοδράρα με αυτό και το περιμετρικό και είναι μια χαρά. Δείτε το λιγάκι, εδώ το ένωμά του ωραία και μένει τώρα να δούμε το καπάκι και πώς θα βάλουμε τις καμαρίτσες. Εντάξει, εύκολο και αυτό. Για να δούμε τώρα αυτή την ομορφιά, την γκόλντι μας και πώς θα φτιάξουμε το καπάκι που εσείς θα επιλέξετε τι χρωματάκι θα τις βάλετε εδώ πάνω. Τα σετάκια, όπως θυμάστε, είναι 1, 2, 3, 1, 2, 3. Εγώ εδώ διάλεξα το 3. Εδώ λοιπόν θα βάλω αυτά τα χρώματα. Θα καθίσω λίγο να το μελετήσω που θέλω το πολύ το πράσινο. Γιατί σκέφτομαι να βάλω το κίτρινο πολύ εγώ. Εδώ σκέφτομαι να βάλω το κίτρινο. Θα ήθελα να βάλω νομίζω εδώ το πράσινο. Εδώ στο μικρό, όχι, εδώ το άσπρο. Και εδώ το κόκκινο λίγο πιο λίγο. Βλέπετε είστε κοντά. Άρα έτσι το σκεφτόμαστε. Εσείς όμως μπορείτε να κάνετε οποιαδήποτε επιλογή θέλετε. Μέσα στο kit της Goldie υπάρχει και η αλυσίδα, μην το ξεχνάτε, που εμείς αν φοβάστε ότι δεν μπορείτε να την ανοίξετε, μπορώ να σας την κόψουμε στα κομμάτια που χρειάζεται. Είναι 1, 2, 3, είναι 2 μεγάλα λοιπόν ίδιο μέγεθος και 2 μικρά. Που είναι για εδώ στο κοντό και στο μακρύ. Αυτό είναι όλο το θέμα. Το αρχικό που θα κάνουμε είναι τα ωραία γαϊτανάκια μέσα στις τρυπούλες. Θα τα ολοκληρώσετε και τα 4 χρώματα και μετά θα πάμε στην αλυσίδα. Υπάρχει λόγος, θα βγει ακόμα πιο ωραία η τσαντούλα γι' αυτό. Λοιπόν,
θα ανοίξω αυτό το ωραίο που έχουν φτιάξει εδώ τα παιδιά του Hadibrand. Θα βγάλω το καπάκι να μην φθύρεται, να μην χτυπάει όλα αυτά. Την αλυσίδα μου στην άκρη. Και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε το βελονάκι νούμερο 3,5 πια της Hadibrand για να κάνουμε τα γαϊτανάκια. Λοιπόν, κορίτσια μου, τι κάνουμε εδώ? Είμαστε από την καλή πλευρά, εδώ. Πάμε τώρα λοιπόν, θα γυρίσουμε από την ανάποδη για να ξεκινήσουμε τα γαϊτανάκια. Πριν ξεκινήσουμε, ακούστε ένα ωραίο κολπάκι. Θα αφήσετε νήμα πριν ξεκινήσετε να πλέκετε 2,5 φορές το μήκος που έχει οι τρυπούλες που αποφασίζετε να επιλέξετε εδώ. 1, 2 και 2,5 μέχρι εδώ. Ξεκινάμε από εδώ το πρώτο μας φυλάκι. Αυτό θα το αφήσετε. Σε αυτή τη τσάντα δεν θα κάνουμε καθόλου κόμπους. Δεν θα φαίνεται τίποτα. Όλοι θα αναρωτιούνται πώς το φτιάξατε τόσο ωραίο και πού στερεώσατε το νήμα. Το έχουμε μελετήσει αυτό το πράγμα. Είναι το καπάκι έτσι που μπορεί να γίνει. Το έχω γυρίσει από την ανάποδη, το βλέπετε. Αφήνω το νήμα αυτό για να μην μπερδευτώ, που θα το χρειαστώ μετά, που μέτρησα πριν. Μπαίνω μέσα, παίρνω νήμα και κάνω εδώ τα γαϊτανάκια που κάνουμε και στους πάτους. Εδώ. Βλέπετε. Θέλουμε λοιπόν το γαϊτανάκι να φαίνεται το θυλάκι στην κάτω πλευρά. Εδώ. Το κρατάτε με το αριστερό σας χέρι από κάτω για να σας καθοδηγεί να μπαίνει το βελονάκι. Βλέπετε. Γυρνάμε. Εδώ. Κρατάω με το αριστερό μου το νήμα και με καθοδηγεί να μπαίνει το βελονάκι και λίγο τυφλά για να μπορώ να πάρω το νήμα και να συμπληρώσω τα γαϊτανάκια μου. Εδώ. Κοιτάξτε τι ωραίο που αρχίζει και δείχνει το κίτρινο πάνω σε αυτό το χακί, το νούτ. Μια άλλη πολύ ωραία ιδέα είναι να τα κάνετε όλα μονόχρωμα. Μπορεί κάποιος να μην θέλει τόσο πολυχρωμία. Αλλά βάλτε χρώμα στη ζωή σας, σας παρακαλώ. Φτιάξτε μου ωραίες τσαντούλες με τέλεια χρώματα επάνω. Κάντε μου μια γκόλντι διαφορετική. Βάλτε και το κόκκινο και το φούξια, μην τα φοβηθείτε, είναι τόσο λίγο. Λοιπόν, εδώ. Παίρνω το νήμα από κάτω. Το κρατάει το χέρι μου. Αλλιώς εσείς μπορεί να κάνετε και λίγο έτσι να κλέβετε για να μπει, ό,τι θέλετε. Προσπαθήστε να κρατήσετε το φάρδος του νήματος. Αυτή η κορδελίτσα είναι το νήμα πανθόρο. Σας το δίνουμε εμείς κομμένα μέτρα μέσα στο kit. Αλλά είναι νήμα που μπορεί να το βρείτε σε 300 γραμμάρια μπουπίνα. Είναι ιδανικό για κέντημα σε καμβά. Και είναι κορδελίτσα έτσι βισκοζάτη που δείχνει πάρα πολύ ωραία εδώ για να κάνουμε αυτό το τύπου Chanel στην αλυσίδα. Λοιπόν, εδώ. Και φτάσαμε εδώ. Το βλέπετε? Λοιπόν, κάνουμε και τελευταία μας. Εδώ το τελευταίο μας φυλάκι. Τραβάμε το νήμα μας. Βλέπετε? Πόσο ωραίο βγήκε. Είναι το πίσω μέρος λοιπόν τώρα. Και τι κάνουμε τώρα, κορίτσια μου? Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα μου περάσετε όλα τα χρωματάκια και θα μου κάνετε αυτά τα λυσιδάκια με αναμονές στα νήματα όπως τα βλέπετε. Αποφασίστε εσείς που θα βάλετε το κάθε χρώμα. Το αφήνω επάνω σας, είμαι σίγουρη θα κάνετε μαγικά πράγματα. Πάμε όμως τώρα να σας δείξω πώς θα βάλουμε την αλυσίδα και να μην κάνουμε κόμπους. Λοιπόν, το γυρνάμε από την καλή. Η κάτω είναι αυτή που έχει τα βιδάκια το κούμπομα. Γυρνάμε λοιπόν από εδώ. Μπροστά έχουμε αυτές τις δύο αναμονές. Βλέπετε? Αυτό είναι το νήμα που αφήσαμε πριν και μετρήσαμε 2,5 φορές. Και θα δείτε τώρα γιατί. Πάμε να δούμε πρώτα ότι η αλυσίδα είναι ok για το μήκος μας. Δεν είναι πιο μεγάλη ή πιο μικρή. Αν τυχόν είναι 1-2 κρίκους πιο μεγάλη, για πολλούς λόγους, μην ξεχνάτε υπάρχουν και τα ωραία τα κοφτάκια που πας και βγάζεις το κρικάκι εδώ, βλέπετε που έχει άνεγμα, το ανοίγεις και το βγάζεις. Αν χρειαστεί ή με ένα πενσάκι, αυτά είναι ειδικά για αλυσίδες, πάντα στα Hadibrand θα τα βρείτε και αυτά. Λοιπόν, πάμε εδώ, στρώνουμε ωραία την αλυσίδα αυτό, βάζουμε στο νήμα που είχαμε αναμονή τη βελόνα μπετονιά, εδώ. Πιάνουμε λοιπόν το πρώτο εδώ θυλάκι και μπαίνουμε μέσα. Και θέλω να μου πείτε από την πρώτη τρυπούλα εδώ, εδώ, τη δεύτερη, βλέπετε είναι κενό μέσα, το καπάκι έχει φτιαχτεί έτσι που είναι κενό στη μέση. Οι τρυπούλες είναι διάτριτες, το έχετε καταλάβει φαντάζομαι αυτό.
Στερεώνουμε λοιπόν έτσι και δεν γίνεται κανένας κόμπος πουθενά. Και πάμε να δούμε το επόμενο βήμα. Μπαίνουμε σε κάθε κρίκο της αλυσίδας με το νηματάκι μας, το ωραίο. Πάμε λοιπόν από κάτω στον επόμενο κρίκο μας, να ανέβουμε πάλι το νήμα μας. Ωραία. Και στον επόμενο. Πάμε εδώ στο ωραίο από κάτω να στερεώσουμε το νήμα μας. Είδατε ένα ωραίο κολπάκι που σας βρήκαμε? Τι ωραίο κολπάκι! Προσπαθήστε να μου κρατήσετε το φάρδος του νήματος Πανδώρο που κεντάτε αυτή τη στιγμή. Που ράβετε μάλλον, δεν κεντάμε ακριβώς. Λοιπόν, όσο του πάει το κίτρινο με την χρυσή αλυσίδα της Ανέλ τη μικρή. Πω, φανταστικά. Λοιπόν, πάμε τώρα πάλι στον επόμενο κρίκο. Βλέπετε τι ωραία που βγαίνει? Εδώ. Από κάτω στον επόμενο. Πάλι από πάνω. Πάμε και ράβουμε. Τεντώνουμε και την αλυσιδούλα μας λίγο, να φτάσει εδώ. Εδώ. Βλέπετε τι ωραία που στρώνει? Πόσο ταιριάζει το Πανδώρο με αυτή την αλυσίδα. Έχει κάτσει τέλεια όμως. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι λοιπόν και στερεώνουμε όλη μας την αλυσίδα. Όπου βλέπετε και γυρνάει λίγο το νήμα, φτιάχτε το εσείς, ωραία. Λοιπόν, και ελάτε να δούμε στο τέλος εδώ τα μικρά της τα κολπάκια και να στερεώσουμε τα νήματα. Έχει μείνει ο τελευταίος κρίκος. Μπαίνουμε στον τελευταίο κρίκο. Βγαίνουμε ωραία. Και προσέχτε με τώρα. Θα μπείτε εδώ στην τελευταία τρυπούλα και θα πάμε στην προηγούμενη. Εδώ. Ωραία να το στερεώσουμε. Θέλει λίγο δύναμη εδώ. Βλέπετε, και το στερεώνουμε. Αυτό εδώ το νηματάκι τώρα δεν θέλω να το κόψετε. Θα το περάσετε μερικές φορές ακόμα εδώ κάτω. Γι' αυτό και κάναμε τα ωραία μας τα γαϊτανάκια στην αρχή, για να στερεώνετε τα νήματα. Περάστε το όσες φορές θέλετε και σε κάποιο σημείο θα το κόψετε ή θα το περάσετε όλο, ό,τι θέλετε εσείς. Ούτως ή άλλως δεν θα φαίνεται αυτό. Εγώ θα πάρω ένα ψαλιδάκι τώρα να σας το κόψω. Εσείς περάστε το αν θέλετε 1, 2, 3 φορές ακόμα. Και πάμε να δούμε τώρα τι θα κάνουμε με την άλλη αναμονή που είχαμε. Είδατε, κανένας κόμπος. Θέλουμε πίσω και μπρος το καπάκι να είναι ωραίο. Εδώ λοιπόν είχαμε σταματήσει τα αλυσιδάκια μας. Περνάμε εδώ την τρυπούλα, το περνάμε πάλι μπροστά να περάσει το νήμα. Το γυρνάμε. Πιάνουμε πάλι την τελευταία αλυσίδα εδώ από κάτω. Βλέπετε? Εδώ. Και πάμε. Το τεντώνω λίγο και πάω πάλι άλλη μία φορά στην πρώτη αυτή την τελευταία τρυπούλα μάλλον, εδώ, πάλι εδώ στην δεύτερη, περνάω το νήμα μου και ορίστε, το βλέπετε πόσο ωραίο έγινε? Και έτσι μπορείς να χρησιμοποιήσεις το καπάκι και όταν την ανοίγεις την τσάντα να είναι ωραία. Στερεώνω, ωραία. Εδώ. Αυτές οι μικρές λεπτομέρειες που θα την κάνουν την τσάντα σας τέλεια. Περνάω. Τα νηματάκια που σας έχουμε βάλει στα kit είναι μεγαλύτερα τα μέτρα. Μην τυχόν και έχετε κάποιο ατύχημα με το νήμα αυτό που κεντάτε εδώ, γιατί μπορεί κάτι να γίνει, μπορεί να το κόψετε κατά λάθος. Μπορεί οτιδήποτε. Είναι λοιπόν 3 μέτρα το καθένα, ενώ σας χρειάζεται σε κάποια και 1 μέτρο μόνο. Βλέπετε? Ορίστε, έτοιμο το πρώτο. Τι ωραίο που έγινε. Το μυστικό λοιπόν ποιο είναι? Το πίσω μέρος να μην έχει τίποτα από κόμπο. Το καπάκι, αν το δείτε, είναι μαλακό επίτηδες για να μπορεί να δουλευτεί με την αλυσίδα και double fast. Είναι διάτριτες οι τρυπούλες. Ανοίγοντας λοιπόν το καπάκι, να μπορούμε να βλέπουμε αυτή την ομορφιά χωρίς κόμπους, χωρίς τίποτα. Τι κάνουμε τώρα? Συνεχίζουμε με τα υπόλοιπα 3 χρωματάκια
Αυτό που κάναμε τώρα. Μην ξεχάσετε όμως, προτείνω εγώ, εσείς αποφασίζετε. Περνάτε πρώτα τα λυσιδάκια και με τα 4 χρώματα, 1, 2, 3, 4. Αφήνετε τις αναμονές με τα νήματα και μετά θα μου περάσετε την αλυσίδα. Για ελάτε τώρα να σας δείξω 2-3 ωραία πράγματα στην έτοιμη τσάντα, αυτή την Goldie, την ταξιδιάρα, την όμορφη τσάντα. Βλέπετε, μ' αρέσει αυτό το πράγμα, θέλω να την πιάνω, να είναι τσουποτή, να είναι μαλακό το υλικό της για να μπορώ να είναι έτσι το στυλ της. Ακόμα πιο μαλακή τσάντα θα μου άρεσε. Λοιπόν, βλέπετε, ανοίγοντας το καπάκι, αυτή είναι η ομορφιά της. Να το ανοίγετε και να μπορεί να είναι ένα τέλειο κομμάτι σαν να είναι σχέδιο. Γυρνάμε, οι αλυσιδούλες, δείτε εδώ τις λεπτομέρειες που έχουν μπει όλα. Εδώ έχω βάλει το φούξια, το πράσινο, το ροζ και ένα χρυσό μουσταρδί. Μπορούσα όμως να βάλω και τελείως διαφορετικά χρώματα αν ήθελα. Όποιο από τα 3 σετ θέλετε, βάζετε. Και όπως είπα, βάλτε και μονόχρωμο μέσα το νήμα. Αν δεν θέλετε να είναι, βάλτε μόνο φούξια. Μη βάλτε και αλυσίδα ακόμα. Μια ωραία ιδέα, να αφήσετε μόνο τα γαϊτανάκια. Αλλά δεν θα είναι Goldie μετά. Θα είναι κάτι άλλο. Ας δούμε λίγο και πίσω κάτι. Το καπάκι μετά, λοιπόν, μόλις ενώσουμε, έχουμε φτιάξει το καπάκι με τις αλυσίδες μας, θα ενώσουμε με το νήμα που πλέκαμε μέσα από εδώ με τον τρόπο που έχουμε δείξει σε πάρα πολλά βίντεο. Μία πίσω και μία ξανά ράψιμο. Και μετά το μόνο που μένει είναι να ράψουμε τη φόδρα που έχουμε αφήσει σε αναμονή. Το κουμποματάκι εδώ μπαίνει εύκολα. Είναι με βίδες. Θα βρείτε 2 ζευγάρια βίδες μέσα στο σετάκι. Αν το νηματάκι είστε λίγο πιο χοντρό, θα χρησιμοποιήσετε την πιο μακριά βίδα. Τις άλλες αφήστε τις για κάτι άλλο. Αχ, αυτή η Goldie, αυτή η Goldie ομορφιά, τι όμορφη τσάντα είναι. Λοιπόν, κορίτσια, ήταν η Goldie. Αυτή εδώ η όμορφη θα μας συντροφεύει με σίγουρη όλο το καλοκαίρι, σε όποιο χρώμα και να το κάνετε, ειδικά στο λευκό. Στο πορτοκαλί το Manhattan που εμένα με έχει τρελάνει αυτό το χρώμα. Είναι ένα έτσι θαμπό πορτοκαλί που είναι πολύ φέτος στη μόδα. Στο νούτ, στο χακί που έπλεκα, στο μαύρο ακόμα, στο μπέζ, αλλά πιο πολύ στο λευκό νομίζω. Κάπου εκεί τίνω, δεν ξέρω τι να πρωτοφτιάξω, αλήθεια σας λέω. Λοιπόν, ήταν η Goldie, εγώ είμαι η Κατερίνα. Θα χαρώ να τη φτιάξετε και να μου στείλετε φανταστικές φωτογραφίες από νησάκια, από θάλασσες, με τα αγόρι σας, χωρίς τα αγόρι σας, με τις φίλες σας, με τους γιους σας, με τις κόρες σας, με ό,τι θέλετε εσείς. Θα χαρώ να σας δω και στο επόμενό μου βίντεο. Κάντε μου μια εγγραφούλα εκεί πάνω στο κανάλι. Τώρα αμέσως αυτή τη στιγμή θα πάτε και θα πατήσετε και το κουδουνάκι, μην το ξεχάσετε, κορίτσια όμορφα. Και θέλω να σας πω και κάτι άλλο. Και αποφασίστε τι θέλετε στο επόμενο βίντεο να δούμε. Τι θα σας άρεσε να δούμε, μου έχετε πει διάφορα. Γράψτε μου comment από κάτω. Τι άλλο να δούμε και άσχετο με τσάντα. Έχουμε δει διάφορα. Έχουμε δει, μου έχετε ζητήσει τα σλίπερ, μου έχετε ζητήσει τα καπέλα μας με την ψάθα, τη ράφια. Εσείς γράψτε μου και εγώ θα το κάνω για σας. Πολλά φιλιά κορίτσια μου, γεια σας.